Πολλοί άντρες πιστεύουν ότι η έλξη μιας γυναίκας είναι κάτι μυστηριώδες, κάτι που δεν μπορείς να ελέγξεις ή να προβλέψεις. Όμως, η αλήθεια είναι ότι η έλξη είναι μια αντίδραση, όχι ένα τυχαίο συναίσθημα. Δεν είναι κάτι που συμβαίνει απλώς. Είναι η φυσική αντίδραση μιας γυναίκας απέναντι σε έναν άντρα που ξέρει ποιος είναι, δεν προσπαθεί να την πείσει και εκπέμπει ηρεμία και αυτοπεποίθηση. Η γυναίκα θα έρθει μόνη της, όχι όταν την κυνηγήσεις, αλλά όταν αισθανθεί πως κοντά σου δεν χρειάζεται να προσποιηθεί τίποτα. Και αυτό γίνεται μόνο όταν μάθεις 3 πράγματα, όχι τεχνικές, όχι κόλπα, αλλά βαθιές αλήθειες που αλλάζουν τον τρόπο που στέκεσαι, μιλάς και ζεις. 1. Η πρώτη αλήθεια. Η έλξη γεννιέται από την ενέργεια της ηρεμίας. Η γυναίκα δεν έλκεται από τον άντρα που δείχνει υπερβολική αυτοπεποίθηση για να την εντυπωσιάσει. Αντιθέτως, ελκύεται από εκείνον που δεν χρειάζεται να αποδείξει τίποτα. Η ψυχική ηρεμία είναι η πιο σιωπηλή αλλά και η πιο δυνατή μορφή ερωτικής ενέργειας. Όταν ένας άντρας είναι γιωμένος, όταν δεν αντιδρά σπασμωδικά, όταν ακούει χωρίς να προσπαθεί να επιβληθεί, τότε δημιουργεί γύρω του ένα πεδίο ασφάλειας. Η γυναίκα δεν μπορεί να το εξηγήσει με λόγια, αλλά το νιώθει. Νιώθει ότι αυτός ο άντρας δεν ταράζεται, δεν εξαρτάται από την επιβεβαίωσή της, δεν τρέχει πίσω από την προσοχή της. Και εκείνη ακριβώς τη στιγμή, αρχίζει να τον βλέπει με άλλο μάτι. Στην εποχή όπου οι περισσότεροι άντρες αντιδρούν παρορμητικά, ο ήρεμος άντρας μοιάζει με φάρο. Δεν προσπαθεί να κερδίσει τη γυναίκα, απλώς την αφήνει να τον παρατηρήσει μέσα από τη σταθερότητά του. Η ηρεμία δεν σημαίνει απάθεια. Σημαίνει κυριαρχία στον εαυτό. Όσο περισσότερο έλεγχο έχεις πάνω στα συναισθήματά σου, τόσο περισσότερο μια γυναίκα αισθάνεται ότι μπορεί να σου εμπιστευτεί τη δική της συναισθηματική ενέργεια. Και αυτή η εμπιστοσύνη είναι ο πρώτος σπόρος του έρωτα. Η ψυχολογική ασφάλεια ως ερωτικό κλειδί. Η γυναίκα δεν θα παραδοθεί ποτέ σε έναν άντρα που δεν της προσφέρει ψυχολογική ασφάλεια. Όχι γιατί φοβάται, αλλά γιατί η γυναικεία φύση είναι συναισθηματικά έξυπνη. Διαβάζει τις εντάσεις, νιώθει τις ανασφάλειες, καταλαβαίνει αν ο άντρας προσποιείται. Η ηρεμία, επομένως, δεν είναι απλώς ελκυστική. Είναι θεραπευτική. Είναι το σιωπηλό μήνυμα που λέει «Μπορείς να είσαι ο εαυτός σου εδώ». Όταν μια γυναίκα νιώσει αυτό, σταματά να χρειάζεται να την κυνηγήσεις. Θα έρθει μόνη της, γιατί η ενέργεια σου θα λειτουργεί σαν μαγνήτης. 2. Η δεύτερη αλήθεια. Η γυναίκα έλκεται από τον άντρα που έχει σκοπό. Ο πιο ελκυστικός άντρας δεν είναι αυτός με τα καλύτερα λόγια ή το ωραιότερο σώμα. Είναι εκείνος που έχει κατεύθυνση. Ένας άντρας με σκοπό, με εσωτερικό νόημα, με στόχους που τον εμπνέουν, έχει κάτι που καμία γυναίκα δεν μπορεί να του προσφέρει, νόημα ύπαρξης. Η γυναίκα διαισθάνεται αν ο άντρας ζει για κάτι μεγαλύτερο από την έγκρισή της. Αν βλέπει ότι όλη του η ενέργεια περιστρέφεται γύρω από το πώς θα την εντυπωσιάσει, υποσυνείδητα χάνει τον σεβασμό της. Αν όμως βλέπει ότι εκείνος έχει όνειρα, πάθος, αποστολή, τότε αρχίζει να τον βλέπει ως ηγέτη. Δεν χρειάζεται να είσαι πλούσιος ή διάσημος. Χρειάζεται να είσαι συνεπής σε αυτό που πιστεύεις. Ο άντρας που ξυπνά κάθε πρωί και ξέρει γιατί το κάνει, που προσπαθεί να εξελιχθεί, που έχει σχέδιο, εκπέμπει μια εσωτερική δύναμη που δεν κρύβεται. Είναι ο άντρας που δεν περιμένει να του δώσουν αξία. Τη δημιουργεί μόνος του. Η γυναίκα δεν έλκεται από καλούς άντρες, αλλά από δυνατούς άντρες. Η διαφορά είναι τεράστια. Ο καλός άντρας κάνει ο μικρόν με τόνο τι μπορεί για να ευχαριστήσει. Ο δυνατός άντρας δεν προσπαθεί να ευχαριστήσει, προσπαθεί να είναι αληθινός. Δεν φοβάται να πει όχι. Δεν φοβάται να χάσει. Γιατί ξέρει ότι η αξία του δεν εξαρτάται από την αποδοχή κανενός. Κάθε γυναίκα, συνειδητά ή ασυνείδητα, αναζητά έναν άντρα που θα της δείξει μέσα από τη στάση του ότι μπορεί να ηγηθεί του εαυτού του. Όταν ένας άντρας έχει στόχο, δεν χρειάζεται να μιλήσει πολύ. Ο τρόπος που κινείται, ο τρόπος που κοιτάζει, ο τρόπος που σιωπά, όλα δείχνουν ότι ξέρει προς τα που πηγαίνει. Και αυτό είναι το πιο ερωτικό στοιχείο που υπάρχει. Ο σκοπός δημιουργεί μαγνητισμό. Όταν ένας άντρας είναι αποσυνδεδεμένος από τον σκοπό του, γίνεται εσωτερικά κενός. Και η γυναίκα το νιώθει. Όμως, όταν βλέπει έναν άντρα που προχωράει, που εργάζεται πάνω στον εαυτό του, που έχει όραμα, έλκεται χωρίς να το καταλάβει. Γιατί ο σκοπός είναι ενέργεια, και η ενέργεια αυτή είναι σεξουαλική στη βαθύτερη της μορφή. Είναι η δημιουργική δύναμη που εμπνέει, που κινεί τα πάντα γύρω του. Η γυναίκα δεν θέλει να είναι το
κέντρο της ζωής σου, θέλει να γίνει μέρος ενός ταξιδιού που έχει ήδη κατεύθυνση. Θέλει να μπει σε μια ιστορία που ήδη εξελίσσεται. Αν ζεις με πάθος και αποστολή, η γυναίκα θα έρθει μόνη της, γιατί θα νιώσει ότι δίπλα σου μπορεί να ανθίσει και εκείνη. 3. Η τρίτη αλήθεια. Η γυναίκα επιθυμεί αυθεντικότητα, όχι προσποιητή αυτοπεποίθηση. Η πιο ισχυρή ψευδαίσθηση που τροφοδοτεί η κοινωνία σήμερα είναι ότι η γυναίκα θέλει τον τέλειο άντρα. Τον έξυπνο, επιτυχημένο, με τέλεια εμφάνιση και ατσαλένια αυτοπεποίθηση. Όμως, η πραγματικότητα είναι διαφορετική. Η γυναίκα δεν έλκεται από την τελειότητα. Έλκεται από αλήθεια. Αν είσαι αληθινός, αν δεν προσπαθείς να φορέσεις μάσκα, αν δείχνεις τις αδυναμίες σου χωρίς να τις υπερπροβάλλεις, τότε κερδίζεις κάτι πολύ πιο σπάνιο. Συναισθηματική διαφάνεια. Αυτή η διαφάνεια είναι που κάνει μια γυναίκα να χαλαρώνει και να σε πλησιάζει χωρίς φόβο. Γιατί νιώθει ότι δεν προσπαθείς να της πουλήσεις μια εικόνα. Ο άντρας που είναι αυθεντικός δεν έχει ανάγκη να παίξει ρόλους. Δεν αλλάζει τη φωνή του, δεν προσπαθεί να αντιγράψει συμπεριφορές, δεν κυνηγά τεχνικές. Μιλάει με ειλικρίνεια, γελάει χωρίς να υπολογίζει πώς φαίνεται και σέβεται τον εαυτό του. Αυτή η φυσικότητα είναι που τραβάει τη γυναίκα πιο δυνατά απ' όμικρον με τόνο τι οποιοδήποτε κόλπο. Η αυθεντικότητα είναι ελευθερία. Όταν ένας άντρας είναι αληθινός, εκπέμπει ελευθερία. Δεν προσπαθεί να ελέγξει τίποτα, ούτε τη γυναίκα, ούτε το αποτέλεσμα, ούτε τον εαυτό του. Και αυτή η ελευθερία είναι η πιο σαγηνευτική ενέργεια που υπάρχει. Η γυναίκα μπορεί να συναντήσει πολλούς άντρες που προσπαθούν να την κερδίσουν. Όμως, εκείνον που δεν προσπαθεί, που απλώς είναι, δεν τον ξεχνά ποτέ. Γιατί της δείχνει πως είναι να ζεις χωρίς φόβο. Η αυθεντικότητα είναι η σιωπηλή δύναμη που λέει «Δεν χρειάζομαι να με επιλέξεις, σε εγώ ήδη έχω επιλέξει ποιος είμαι». Και η γυναίκα, που διαισθάνεται τις προθέσεις καλύτερα απ' όλους, θα κινηθεί αυτόματα προς εκείνον τον άντρα που δεν την πιέζει, αλλά την εμπνέει. Η γοητεία της απλότητας. Στην ουσία, οι γυναίκες δεν έλκονται από την πολυπλοκότητα. Αντιθέτως, τις κουράζει. Θέλουν κάτι καθαρό, ξεκάθαρο, ανθρώπινο. Ο άντρας που μπορεί να πει «μου αρέσεις», χωρίς να νιώθει ντροπή, που δεν φοβάται να δείξει στοργή αλλά και να θέσει όρια, είναι ο άντρας που ακτινοβολεί σεξουαλική ωριμότητα. Η αυθεντικότητα δεν σημαίνει ότι πρέπει να αποκαλύψεις τα πάντα. Σημαίνει να είσαι ο εαυτός σου χωρίς μάσκες. Όταν το καταφέρεις, η γυναίκα θα σε δει σαν κάτι αληθινά σπάνιο. Και τότε, δεν θα χρειαστεί να την κυνηγήσεις. Θα θελήσει μόνη της να σε γνωρίσει καλύτερα. Πώς ενώνονται οι τρεις αλήθειες. Αν παρατηρήσεις, αυτές οι τρεις αλήθειες, η ηρεμία, ο σκοπός και η αυθεντικότητα, δεν είναι ανεξάρτητες. Είναι τρία πρόσωπα της ίδιας εσωτερικής κατάστασης, του άντρα που έχει συμφιλιωθεί με τον εαυτό του. Η ηρεμία έρχεται όταν δεν φοβάσαι να είσαι αυτός που είσαι. Ο σκοπός γεννιέται όταν γνωρίζεις τι έχει πραγματική αξία για σένα. Η αυθεντικότητα ανθίζει όταν δεν προσπαθείς να αποδείξεις τίποτα. Αυτός ο άντρας δεν χρειάζεται τεχνικές βοηθείας. Είναι από μόνος του βοηθεία, σε καθαρή μορφή. Η γυναίκα δεν έρχεται κοντά του γιατί τη χειρίστηκε σωστά, αλλά γιατί η ενέργειά του την αναπαύει. Η γυναικεία έλξη λειτουργεί σαν αντανάκλαση. Η γυναίκα είναι καθρέφτης της ψυχικής σου κατάστασης. Αν μέσα σου έχεις άγχος, ανάγκη, φόβο, εκείνη θα τα νιώσει και θα απομακρυνθεί. Αν μέσα σου έχεις πληρότητα, αυτογνωσία και εσωτερική ηρεμία, θα σε πλησιάσει χωρίς να το σκεφτεί. Πολλοί άντρες αποτυγχάνουν γιατί επικεντρώνονται στη γυναίκα, όχι στον εαυτό τους. Προσπαθούν να αλλάξουν τη συμπεριφορά της, να την καταλάβουν, να την αναλύσουν, αντί να αλλάξουν τη δική τους ενέργεια. Όμως η γυναίκα δεν ελκύεται από αυτό που λες, ελκύεται από το ποιος είσαι όταν το λες. Ο άντρας που δεν χρειάζεται τίποτα, προσελκύει τα πάντα. Αυτό είναι το απόλυτο παράδοξο της έλξης. Όσο περισσότερο προσπαθείς να την κερδίσεις, τόσο περισσότερο την χάνεις. Όσο περισσότερο αποδέχεσαι ότι δεν χρειάζεσαι τίποτα από αυτήν, τόσο περισσότερο θέλει να σου δώσει. Η γυναίκα δεν θέλει να είναι το αντικείμενο της ανάγκης σου. Θέλει να είναι η αντανάκλαση της πληρότητάς σου. Αν εσύ ήδη είσαι γεμάτος, ευτυχισμένος, σε ειρήνη με τον εαυτό σου, τότε εκείνη νιώθει ότι η παρουσία σου ανυψώνει τη δική της ενέργεια. Και αυτό είναι μαγνητικό. Δεν χρειάζεται να πείσεις μια γυναίκα να σε επιλέξει. Απλώς να γίνεις ο άντρας που επιλέγει ο ίδιος τη ζωή του. Η γυναίκα θα το αισθανθεί χωρίς λόγια.
Η τέχνη της απουσίας και η δύναμη της παρουσίας. Ένα από τα μεγαλύτερα μυστικά είναι ότι η γυναίκα αρχίζει να σε σκέφτεται όταν δεν προσπαθείς να την κάνεις να σε σκεφτεί. Όταν απλώς ζεις, δημιουργείς, προχωράς, γελάς με τη ζωή, χωρίς να της δίνεις την ενέργειά σου συνεχώς. Η απουσία σου, τότε, αποκτά βάρος. Αντίθετα, η παρουσία σου έχει δύναμη μόνο όταν δεν είναι υπερβολική. Μια ματιά, μια σιωπή, μια γνήσια πρόταση αξίζουν περισσότερο από 100 μηνύματα και υπερβολικές προσπάθειες. Η γυναίκα χρειάζεται χώρο για να νιώσει τη δική σου αξία. Αν της αφήσεις αυτόν τον χώρο, θα τον γεμίσει μόνη της με ενδιαφέρον και περιέργεια. Η αληθινή έλξη είναι σαν φλόγα. Αν φυσήξεις πολύ δυνατά, τη σβήνεις. Αν της δώσεις αέρα με μέτρο, μεγαλώνει. Η ενέργεια του μυστηρίου δεν σημαίνει να είσαι απόμακρος ή κρύος. Σημαίνει να έχεις πληρότητα χωρίς εξάρτηση. Ο άντρας που δεν αποκαλύπτει τα πάντα, που κρατά ένα κομμάτι για τον εαυτό του, δημιουργεί μυστήριο. Και το μυστήριο δεν είναι παιχνίδι, είναι φυσικό αποτέλεσμα ενός ανθρώπου που δεν έχει ανάγκη να γίνει αποδεκτός από όλους. Η γυναίκα θέλει να ανακαλύψει τον άντρα, όχι να τον καταλάβει με την πρώτη. Θέλει να νιώθει ότι υπάρχει κάτι βαθύτερο, κάτι που δεν φαίνεται εύκολα. Όταν είσαι πραγματικός, έχεις αυτό το βάθος. Δεν χρειάζεται να το παίξεις μυστηριώδης, απλώς να έχεις εσωτερικό κόσμο. Ο άντρας που αγαπά τη σιωπή του. Ένας άντρας που μπορεί να καθίσει μόνος του, να απολαύσει τη σιωπή, να μην χρειάζεται εξωτερικά ερεθίσματα για να νιώσει πλήρης, έχει ήδη φτάσει σε επίπεδο που λίγοι φτάνουν. Αυτή η αυτάρκεια είναι που μαγνητίζει. Η γυναίκα αισθάνεται τη διαφορά ανάμεσα σε έναν άντρα που είναι μόνος γιατί κανείς δεν τον θέλει και σε έναν άντρα που είναι μόνος γιατί δεν χρειάζεται κανέναν για να νιώσει καλά. Στον δεύτερο, θα θελήσει να πλησιάσει όχι για να τον σώσει, αλλά γιατί θέλει να νιώσει αυτή την ηρεμία και για τον εαυτό της.